Face to face μαζί σας, με πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Έτσι και σήμερα έχουμε ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον θέμα, γιατί η αθρίτιδα του γόνατος καλπάζει. Να ξεκινήσουμε να σας συστήσουμε πρώτον τον γιατρό μας, τον κύριο Κωνσταντίνο Κοτσιόπουλο. Τι κάνετε? Γεια σας, τι κάνετε? Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε στο Face to Face, ορθοπαιδικός χειρουργός. Έχετε κάνει μετεκπαίδευση στην Ισπανία και στη Μεγάλη Βρετανία και σήμερα θα μας δώσετε τα φώτα σας στο συγκεκριμένο θέμα, γιατί απασχολεί αρκετό κόσμο. Λοιπόν, η αθρίτιδα. Ξεκινώντας με την αθρίτιδα, μας πείτε λίγο τι είναι η αθρίτιδα του γόνατος. Η αθρίτιδα του γόνατος είναι μια πάθηση καταστροφική στην ουσία, η οποία δημιουργεί πρόβλημα στο χόνδρο της άρθρωσης, καταστρέφει το χόνδρο με αποτέλεσμα να αρχίσει ο άρρωστος σιγά σιγά να πονά, να χάνεται η λειτουργικότητα του μέλους, να πονά ο άρρωστος, να πέφτει σταδιακά το επίπεδο ζωής του, ο πόνος αυτός να γίνεται πέρα πόνο προσπαθίας και πόνος ηρεμίας και αυτό το πράγμα να του δημιουργεί ένα καθημερινό πρόβλημα. Είναι μεγάλο σίγουρα το πρόβλημα. Η λύση του όμως είναι τεράστια. Η ολική αρθροπλαστική γόνατος, σε τι αποσκοπεί? Θέλετε λίγο να μας εξηγήσετε την τεχνική που χρησιμοποιείτε εσείς? Η ολική αρθροπλαστική γόνατος λοιπόν στην ουσία αποσκοπεί στο να αντικαταστήσουμε αυτή τη φθαρμένη άρθρωση με μια καινούργια άρθρωση με τεχνητά προθέματα, ώστε να δημιουργήσουμε αφενός με μια τεχνητή άρθρωση η οποία λειτουργεί, μια σταθερή άρθρωση, γιατί με την αθρίτιδα, όπως είπαμε, έχει χαθεί και η σταθερότητα της άρθρωσης, και βεβαίως έναν άρρωστο ο οποίος δεν πονά, μπορεί να επανέλθει πάλι στη δραστηριότητά του κατά πολύ, και αυτό το πράγμα του δημιουργεί βελτίωση της ποιότητας ζωής του και περαιτέρω καλυτέρευση της ποιότητας ζωής του. Μάλιστα. Μπορείτε να μας πείτε πώς θα καταλάβει ο ασθενής ότι χρειάζεται ένα τέτοιο χειρουργείο? Ποιο είναι το κριτήριο? Πολύ σωστή ερώτηση αυτή. Βεβαίως, τον κύριο λόγο, να μην ξεχνάμε να ξεκινήσουμε από εκεί, τον έχει ο γιατρός. Πάντα σε συνεννόηση και σε πολύ στενή επαφή με τον άρρωστο που τον παρακολουθεί για χρόνια, φυσικά, για αυτό το πρόβλημα. Όταν φτάσει λοιπόν σε ένα σημείο που ο άρρωστος αρχίζει και πονά διαρκώς, ο πόνος γίνεται πόνος ηρεμίας, δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ, βλέπει ότι έχει διαταραχθεί ο άξονας του ποδιού του, του σκέλους του. Και συνήθως αυτό που βλέπουμε είναι ότι ρευοποιείται. Δηλαδή ο άξονας βγαίνει προς τα μέσα. Πολλές φορές βέβαια βλέπουμε ότι βλεσοποιείται, βγαίνει προς τα έξω ο άξονας. Επίσης βλέπει ότι υπάρχει μια συνδεσμική αστάθεια, δηλαδή προσπαθεί να περπατήσει και δεν τον κρατάει καλά το πόδι του. Τότε σε αυτές τις περιπτώσεις, και βέβαια πάντα με τη σύμφωνη γνώμη του γιατρού που έχει και τον κύριο λόγο, προχωράει σε μια τέτοια είδους επέμβαση. Τώρα, θέλετε να μας πείτε λιγάκι, να μας εξηγήσετε τι γίνεται σε μια τέτοια επέμβαση, ακριβώς δηλαδή λεπτομερώς, τη διαδικασία. Τη διαδικασία της όλης επέμβασης. Και να δούμε και ένα βιντεάκι που έχουμε ετοιμάσει. Βεβαίως. Ο άρρωστος, σε αυτές τις περιπτώσεις, αυτό που χρησιμοποιούμε εμείς, βλέπετε εδώ μια αρθρίτιδα του γόνατος, η οποία έχει επηρεάσει βέβαια το διάστημα. Βλέπουμε πώς γίνεται όλη η επέμβαση, ουσιαστικά. Θα σας σχολιάσω εγώ μετά. Στην ουσία μπαίνει ο άρρωστος μια μέρα πριν το χειρουργείο μέσα στο νοσοκομείο. Στέλνουμε τον πλήρη εργαστηριακό έλεγχο. Κάνουμε εξετάσεις στον άρρωστο ώστε να βεβαιωθούμε ότι δεν έχει κάποιο άλλο πρόβλημα υγείας. Κάνουμε τον πλήρη έλεγχο για πιθανή φλεγμονή στον οργανισμό του. Γιατί είναι απαραίτητο και αυτό. Βέβαια, να μην υπάρχουν αιστείες φλεγμονής. Προχωράμε σε προεχειρητικό σχεδιασμό της αρθροπλαστικής μας με διάφορα ειδικά μηχανήματα. Όχι μηχανήματα, διάφορες ειδικά αυτά που βάζουμε για να βλέπουμε στις ακτινογραφίες. Κάμερες. Όχι, είναι τυπωμένα πάνω σε... Τέλος πάντων, δεν μπορώ να σας πω τη λέξη. Στα αγγλικά πείτε. Ναι, τα οποία προσπαθούμε με αυτά να δούμε το μέγεθος και την οριοθέτηση της αρθροπλαστικής μας όταν θα την κάνουμε στο χειρουργείο. Οπότε υπάρχουν προδιαγραφές από πριν. Έχουμε δηλαδή μια ιδέα τι ακριβώς θα γίνει στο χειρουργείο. Δεν είναι ότι μπαίνετε τυφλά σε ένα χειρουργείο και δεν γνωρίζετε. Όχι, υπάρχει προεχειρητικός σχεδιασμός, βέβαια. Ήδη, βέβαια. Αυτά τα προσχέδια τα οποία υπάρχουν, τα οποία είναι τυπωμένα σε χαρτί και τα οποία βλέπουμε πάνω στις ακτινογραφίες, το μέγεθος και όλα αυτά. Οπότε προσχέδια είναι αυτά που έχουν γίνει. Οπότε έχει γίνει σαν μια ολόκληρη μελέτη. Έτσι είναι, κύριε Κοτσιόπουλε? Σαφώς, βέβαια. Ωραία. Δηλαδή, εσείς είστε και ο πολιτικός μηχανικός ενός ποδιού. Ας το πούμε έτσι. Κάνετε όλη την αρχιτεκτονική. Πρέπει να γίνεται και αυτό. Είναι απαραίτητο. Βέβαια. Να μας πείτε λιγάκι για τους τύπους των ενθεμάτων, τι ακριβώς χρησιμοποιούμε, γιατί, σε ποιες περιπτώσεις χρησιμοποιείται ο κάθε τύπος, γιατί σίγουρα κάθε αποκατάσταση
Έχει και τις ιδιαιτερότητες της, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, βεβαίως. Υπάρχουν βέβαια ανάλογα στην περίπτωση. Θέλετε να μας ολοκληρώσετε εδώ τι ακριβώς γίνεται στο χειρουργείο? Εδώ βλέπουμε σε μία επέμβαση πώς γίνονται τα κοψίματα των οστών και στη συνέχεια θα δείτε πώς θα μπουν τα υλικά. Πάντα βέβαια προσέχουμε με σεβασμό στους ιστούς, γιατί και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στην επέμβαση. Να μην γίνει κάποια καταστροφή. Βεβαίως. Εμείς οι ορθοπαιδικοί καμιά φορά κοιτάμε μόνο το κόκαλο και αυτό είναι λάθος. Πρέπει να έχουμε σεβασμό και στους ιστούς, γιατί αυτό παίζει μετέπειτα ρόλο και για την αποσόβηση μιας πιθανής φλεγμονής και για την αποκατάσταση του αρρώστου. Όσο πιο γρήγορα, όταν δεν έχουν καταστραφεί κάποιοι ιστοί και έχουν προστατευτεί, σίγουρα είναι ότι καλύτερο. Επανέρχεται πολύ πιο γρήγορα ο άρρωστος. Ακριβώς. Οπότε είναι σαν μικροχειρουργική. Μπαίνετε εκεί και κάνετε. Καλό είναι να προσέχεις. Δεν είναι μικροχειρουργική ακριβώς, αλλά πρέπει να προσέχεις αρκετά όμως. Σωστά. Εδώ είναι ακριβώς ένα περιστατικό. Πώς γίνεται? Έτσι, ακριβώς ένα περιστατικό. Πώς βάζουμε... Περιγράψτε μας λίγο τις λεπτομέρειες. Εδώ βλέπουμε τον οδηγό της κνήμης που μπαίνει για να γίνουν τα κοψίματα. Έχει γίνει το κόψιμο του μυρού. Εδώ μπαίνει ο οδηγός της κνήμης για να γίνουν τα κοψίματα της κνήμης. Και έτσι χρησιμοποιούμε... Ελέγχοντας πάντα τη συνδεσμική σταθερότητα του γόνατος. Εδώ βάζουμε τα υλικά. Βλέπετε πώς μπαίνουν. Για τους τύπους που είπατε, αυτή είναι μια ολική αρθροπλαστική επιφανείας. Αυτό το λέμε όταν αλλάζουμε, αφαιρούμε πολύ λίγο κόκαλο και προσπαθούμε να αλλάξουμε μόνο τις φθαρμένες επιφάνειες. Όταν το πρόβλημα είναι πολύ μεγαλύτερο και κυρίως σε συνδεσμικές κακώσεις, εκεί μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε συνδεδεμένες ολικές γόνατος, οι οποίες συνδέονται μεταξύ τους. Δεν έχουν την ελευθερία κίνησης που έχουν αυτές οι αρθροπλαστικές επιφανείες. Βεβαίως, αυτές οι επιφανείες οι αρθροπλαστικές μπορεί να είναι είτε με σταθερό πλατό, είτε με κινητό. Μπορούμε να δείξουμε Βεβαίως. Εδώ βλέπουμε ότι και το σφυρί. Εδώ βλέπουμε την τοποθέτηση του τσιμέντου. Αυτή είναι μια τσιμεντωμένη ολική αρθροπλαστική γόνατος. Υπάρχουν και ατσίμεντες ολικές αρθροπλαστικές. Όταν λέμε τσιμεντωμένη, τι εννοούμε? Βάζουμε τσιμέντο για να μπορέσουν να σταθεροποιηθούν. Πραγματικό τσιμέντο. Αυτό το υλικό δηλαδή είναι που... ειδικό τσιμέντο, χειρουργικό τσιμέντο, βεβαίως, το οποίο αυτό σταθεροποιεί τα υλικά. Και έτσι το κρατάει πιο σταθερό. Το κρατάει σταθερό. Εντελώς σταθερό. Και όλο. Ωραία, πάμε να δείξουμε λίγο και τους τύπους, γιατί τους έχουμε εδώ μπροστά μας. Και να φύγουμε λίγο από το βίντεο. Απλώς, αυτό είναι μια αρθροπλαστική γόνατος, αυτό είναι το πάνω του μυρού. Και αυτό είναι το υλικό. Και αυτό είναι της κνήμης, αυτό είναι το υλικό, που ανάμεσά τους αποτελείται από δύο μεταλλικά στοιχεία, όπως βλέπουμε. Ανάμεσά τους έχει το πολυεθυλένιο, πάνω στο οποίο γίνεται η κίνηση. Αυτό είναι ένα σταθερό. Οπότε έτσι υπάρχει ελαστικότητα και flexibility. Βέβαια, βέβαια. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό όταν βάζουμε αυτά τα υλικά να ελέγχουμε την σταθερότητα του γόνατος σε πλαγιοπλάγιες κινήσεις, να έχει πλήρη έκταση και πλήρη κάμψη στο γόνατο, γιατί αυτά μετά, αν δεν τα βάλουμε σωστά, δεν μπορεί να διορθωθεί. Και αυτό είναι βέβαια ένα πρόβλημα μετά για τον άρρωστο. Οπότε πώς γίνεται αυτό? Έχει γίνει ολική αναισθησία, έτσι. Ναι. Ο ασθενής είναι out εντελώς. Οπότε όταν το βάλετε, εσείς ο ίδιος κινείτε το γόνατο για να... Εμείς κινούμε το γόνατο, μετράμε εκείνη τη στιγμή με βάση τις μετρήσεις μας το τι μέγεθος υλικό θα βάλουμε. Ελέγχουμε να δούμε αν υπάρχει διαταραχή και στον άξονα και αν υπάρχει διαφορά στη συνδεσμική σταθερότητα και βέβαια να έχει πλήρη κίνηση σε κάμψη έκταση στο γόνατο. Σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Οπότε κάνετε και το πείραμα, κινείτε λίγο το γόνατο, να δείτε πώς... Πριν ξυπνήσει ο άρρωστος. Ωραία. Και πολλές φορές, βέβαια, πέρα από αυτά τα δύο που είναι το πιο σύνηθες, μπορεί να χρειαστεί να αλλάξουμε και την επιγονατίδα, που είναι το τρίτο κόκαλο του ποδιού, που είναι μπροστά. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όταν είναι φθαρμένη πάρα πολύ η επιγονατίδα. Εκεί τι χρησιμοποιούμε? Το ίδιο υλικό χρησιμοποιούμε, ένα υλικό πολυεθυλενίου που διαμορφώνουμε ειδικά το οστό και με τσιμέντο κολλάμε το πολυεθυλένιο αυτό ώστε να κυλάει και η επιγονατίδα ανάλογα. Ωραία. Έχουμε και κάποιες ακτινογραφίες να δείξουμε για να καταλάβουμε λιγάκι πώς ακριβώς είναι το γόνατο. Έτσι. Και η κατάσταση του γόνατου. Και τους τύπους βασικά των υλικών και να μας πείτε λίγο οι τρόποι σταθεροποίησης τους. Οι τρόποι σταθεροποίησης είπαμε μπορεί να είναι με τσιμέντο ή χωρίς τσιμέντο. Και οι τύποι των υλικών είπαμε ότι είναι αυτές οι ολικές οι οποίες είναι επιφανείας και στην ουσία κόβουμε πολύ λιγότερο κόκαλο. Εδώ το περιστατικό αυτό τι βλέπουμε? Αυτό βλέπουμε μια αρθρίτιδα του γόνατος. Βλέπουμε ότι έχει καταστραφεί εντελώς ο χόνδρος και έχει ακουμπήσει στην ουσία το ένα κόκαλο με το άλλο. Αυτή η άρρωστη πονάει πάρα πολύ και η λύση της δόθηκε με μια τέτοια ολική αρθροπλαστική επιφανείας. Βλέπουμε ότι έχει αλλάξει το πάνω και το κάτω. Έχει πλήρη κινητικότητα. Η άρρωστη επέστρεψε στις δραστηριότητές της. Βλέπετε και μια άλλη ακτινογραφία από ένα άλλο περιστατικό. Εδώ δεν έχει αλλάχτη επιγονατίδα, είναι το κόκαλο που φαίνεται μπροστά. Έτσι είναι το ελαττωματικό κόκαλο που λέμε.
Είναι το κόκαλο που πονάει. Το κόκαλο που πονάει έχει αλλάχθεί εδώ. Είναι του μυρού και της κνήμης. Απλώς έχει μείνει η επιγονατίδα, το μικρό κόκαλο μπροστά που είναι. Εδώ είναι με το υλικό που μας δείξατε. Βεβαίως. Ωραία, γιατί φαίνεται φυσιολογικό. Έτσι, και έχει σταθεροποιηθεί, έχει αποκτήσει πλήρη κινητικότητα η άρρωστη. Είναι σταθερό το γόνατό της. Ωραία, να μας πείτε λιγάκι τι πρέπει να περιμένει ο ασθενής. Όταν, παραδείγματος χάρη, γίνει η συγκεκριμένη επέμβαση, βλέπουμε εδώ το υλικό είναι σαν ένα κανονικό πόδι. Τουλάχιστον στην ακτινογραφία έτσι φαίνεται. Σίγουρα και εξωτερικά θα είναι αρκετά καλυμμένο, ράματα, λίγα ράματα. Οι τομές μας πλέον είναι πολύ μικρές. Οι τομές είναι πολύ μικρές, δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Ακριβώς. Είναι φυσιολογικό τέλος πάντων πόδι, λειτουργεί κανονικά. Όλες οι χρήσεις, ένα βιονικό πόδι τέλος πάντων. Ας το πούμε. Γιατί παλαιότερα βλέπουμε κάποιες ταινίες, Bionic, ένα βιονικό πόδι με μέταλλο. Που δεν είναι και πολύ βαρύ το μέταλλο, σωστά. Το μέταλλο δεν είναι πάρα πολύ βαρύ. Βέβαια, πολλοί ασθενείς αναφέρουν ότι το αισθάνονται για να είμαστε ειλικρινείς. Το αισθάνονται σε σχέση σίγουρα με το κόκαλο, έχει λίγο μεγαλύτερη βαρύτητα. Το χτύπημα που κάνει καμιά φορά, το τακ-τακ, περπατώντας. Το αισθάνονται. Βιονικό πόδι είναι αυτό. Βέβαια, αλλά είναι βέβαια αυτό πολύ λίγο σε αυτό το οποίο είχαν πριν. Σίγουρα και έχει λυθεί και το πρόβλημά τους, που είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Οι ασθενείς, τι περιμένουν ότι θα γίνει από αυτή την αποκατάσταση η ολική αρθροπλαστική γόνατος? Οι ασθενείς, αυτό που είναι το σημαντικότερο για αυτούς είναι ότι αφενός μεν σταματάει ο πόνος τους, είναι πολύ σημαντικό, σταθεροποιείται το πόδι τους, γιατί πριν, όπως είπαμε, υπάρχει αυτή η συνδεσμική αστάθεια την οποία δημιουργούσε η αρθρίτιδα και η οποία δημιουργεί πρόβλημα στον άρρωστο. Σταματάει ο πόνος, μπορεί να επανέλθει στις δραστηριότητες του σε ένα μεγάλο ποσοστό. Δηλαδή, μπορεί να επανέλθει κανονικά στις φυσιολογικές του δραστηριότητες. Μπορεί να επανέλθει κανονικά στις φυσιολογικές του δραστηριότητες. Και μετά από πόσο χρονικό διάστημα? Συνήθως μέχρι την πλήρη επαναδραστηριοποίηση είναι 6 με 8 εβδομάδες περίπου. 6 με 8 εβδομάδες. Ναι. Δηλαδή, έρχεται στην κλινική, κάνει το χειρουργείο, μετά πόσες μέρες μπορεί να φύγει από το νοσοκομείο? Συνήθως όλη η διαδικασία είναι ένα πενθήμερο. Από τη μέρα που μπαίνει μέχρι να φύγει είναι ένα πενθήμερο. Μετά, ποιες είναι η μεταχειρητική του πορεία, ποια είναι, παραδείγματος χάρη, τι πρέπει να κάνει? Στη μεταχειρητική πορεία αυτό που κάνουμε είναι ότι αρχίζουμε φυσιοθεραπεία από την πρώτη στιγμή της επέμβασης. Με αναπνευστικές ασκήσεις, αν ο άρρωστος είναι καλά κλινικά από πλευράς αίματος και στοιχείων και των υπολείπων συστημάτων, φροντίζουμε μετά από κάποιες ώρες ή ακόμα την επόμενη μέρα να τον σηκώσουμε, να ορθοστατήσει, να περπατήσει. Άρα η φυσικοθεραπεία είναι απαραίτητη. Είναι σημαντική. Μάλιστα. Οπότε για 6 με 8 εβδομάδες που είναι μετά την αποκατάσταση χρειάζεται φυσικοθεραπεία για τόσο χρονικό διάστημα? Όχι όλο το διάστημα. Για πόσο χρονικό διάστημα? Καμιά δεκαετία μέρες μετά το χειρουργείο. Μόνο για 10 μέρες. Ναι. Οπότε έτσι λίγο πολύ συνηθίζει την κίνηση, πώς ακριβώς γίνεται. Βεβαίως. Και μπορείτε να μας πείτε λίγο τα πλεονεκτήματα της συγκεκριμένης επέμβασης, γιατί η ολική αρθροπλαστική γόνατος είναι μια τεχνική που χρησιμοποιείτε εσείς. Πείτε μας κάποια πλεονεκτήματα σε σχέση με άλλη. Τα πλεονεκτήματα της ολικής αρθροπλαστικής είναι ότι αφενός όπως είπαμε, ηρεμεί ο άρρωστος, επανέρχεται στις δραστηριότητες του, βεβαίως με μια προϋπόθεση, έτσι, ότι πρέπει πάντα να έχει στο μυαλό του ότι στην ουσία έχει ένα μηχάνημα μες στο πόδι του. Και όσο πιο πολύ το καταπονεί, αυτό το μηχάνημα φθήρεται και πολύ πιο γρήγορα. Πολλοί αυτό το πράγμα δεν το σκέπτονται και πριν από την επέμβαση, όταν οι δραστηριότητες τους έχουν ελαττωθεί πάρα πολύ, είναι πολύ σημαντικό για αυτούς που μετά την επέμβαση νομίζουν ότι μπορούν να κάνουν πολύ περισσότερα πράγματα από ό,τι. Μπορούν όμως να κάνουν περισσότερα πράγματα. Μπορούν να κάνουν στην ουσία. Οπότε ο τρόπος που αισθάνονται είναι φυσιολογικός. Αλλά δεν πρέπει όμως. Δεν πρέπει. Δηλαδή μην παίρνουν φόρα που λέμε. Δηλαδή θα πρέπει, όπως λένε, thinking before doing something. Δηλαδή, σαν τι θα μπορούσαν να κάνουν? Πρέπει να σκέφτονται πριν κάνουν κάτι. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη κάποιος. Να παίξουν μπάσκετ. Έτσι, μπράβο. Κάποιος που κάνει. Κάνουν και τέτοια. Καμιά φορά μπορεί, αν είναι ένας νέος άνθρωπος. Ηλικιακά, παραδείγματος χάρη, ποιες ηλικίες θα μπορούσαμε να πούμε? Ηλικιακά, πολύ σωστή ερώτηση αυτή. Ότι συμβαίνει η αρθρίτιδα στο γόνατο. Πολύ σωστή ερώτηση. Βλέπουμε ότι συνήθως στην Ελλάδα, για τη χώρα μας μιλάμε, ένα ποσοστό, από ηλικία η οποία αρχίζει σιγά σιγά η συμπτωματική αρθρίτιδα του γόνατος, είναι μετά τα 50. Μετά τα 50. Το ποσοστό αυτό ανέρχεται περίπου στο 19% των γυναικών και στο 9% των ανδρών. Αρχίζουν να έχουν προβλήματα. Από αυτά λοιπόν, μετά τα 50, από αυτούς τους αρρώστους, ένα ποσοστό 20-25% κάποια στιγμή της ζωής του θα φτάσει σε μια ολική αρθροπλαστική. Μάλιστα. Και είναι πολύ πιο συχνή η αρθροπλαστική του γόνατου σε σχέση με το ισχύου, του γοφού που λέμε, σε σχέση 3/1. Δηλαδή είναι τριπλάσια η αρθροπλαστική του γόνατος στη χώρα μας σε σχέση με αυτή του ισχύου. Τόσο πολύ. Βέβαια. Αλλά σίγουρα κάποια αθλήματα δεν μπορεί ο ασθενής να παίξει. Δηλαδή σίγουρα, όπως είπατε, μπάσκετ δεν μπορεί, ποδόσφαιρο το ξεχνάμε, γκολφ μπορεί, που υπάρχει το swing πέρα εδώ. Ναι.
αυτό είναι πιο ήπιο, ίσως μπορεί. Αλλά εκείνο που θέλουμε γιατί και εκεί η κίνηση είναι λίγο δεξιά-αριστερά, κάπως και το γόνατο είναι και συγκεκριμένα χρησιμοποιεί το γόνατο. Οπότε πολύ και σωστά, εκείνο είναι. σωστά, υπάρχει ένα βάρος πάνω στο γόνατο. Σωστό. Εκείνο που πρέπει να αποφεύγει είναι σημαντικό να μην κάνει γονατίσματα, βαθιά καθίσματα, να μην κάθεται σε πολύ χαμηλά καθίσματα, να αποφεύγει οποιοδήποτε άθλημα το οποίο έχει κραδασμούς, jogging, παραδείγματος χάρη αναρρίχηση, όπως είπατε πριν, μπάσκετ κλπ. Αυτό καλό είναι να τα αποφεύγει. Και βέβαια πριν αρχίσει οποιοδήποτε άθλημα, καλό είναι να το συζητά με τον γιατρό του για να δει και τις δυνατότητές του και αν πρέπει να το κάνει αυτό. Τι άλλο πρέπει να αποφεύγει? Είναι σημαντικό να ξέρει τα restrictions, τι περιορισμούς έχει. Άλλο που είναι πολύ σημαντικό, και πολύ σωστά το ρωτάτε, είναι ο έλεγχος του σωματικού του βάρους. Μην ξεχνάμε ότι από τα πόδια μας περνάει όλο το βάρος ξαφνικά και... Βεβαίως. Όλο αυτός ο προγραμματισμός έχει γίνει βάση σχεδίου που λέμε του βάρους του την ώρα του χειρουργείου της επέμβασης, παραδείγματος χάρη. Έχετε υπολογίσει το συγκεκριμένο ένθιμα που θα βάλετε σύμφωνα με το βάρος. Ναι. Ή παίζει ρόλο, αν κάποιος είναι 100 κιλά, κάποιος είναι 150. Παίζει ρόλο. Κοιτάξτε να δείτε. Διαλέγεται διαφορετικό ένθιμα. Όχι. Τα υλικά αυτά της επιφανείας είναι συγκεκριμένα. Μάλιστα. Εκεί που μπορεί να διαφέρουμε είναι αφενός μεν στο μέγεθος όσον αφορά το μέγεθος του μυρού ή της κνήμης, αυτά που δείξαμε νωρίτερα. Και βεβαίως ανάμεσα το spacer, αυτό που μπαίνει το πολυεθυλένιο, μπορεί να είναι πιο χοντρό ή πιο λεπτό. Μάλιστα. Και αυτό βέβαια και διάρκεια ζωής, θα μας πείτε και λιγάκι διάρκεια ζωής. Γιατί κάποιος ασθενής θα ρωτήσει, αυτό κρατάει 20 χρόνια, 30 χρόνια, 5 χρόνια, 2 χρόνια. Πόσο κρατάει η ολική αρθροπλαστική γόνατο συγκεκριμένη? Πολύ σωστή ερώτηση και το ρωτάνε πάρα πολύ συχνά οι ασθενείς αυτό το πράγμα. Είναι συνυφασμένη η διάρκεια ζωής αφενός με την ηλικία του αρρώστου. Γιατί βλέπουμε καμιά φορά σε περιπτώσεις διαφόρων άλλων παθήσεων ότι αναγκαζόμαστε και σε μικρές ηλικίες να κάνουμε ολικές αρθροπλαστικές, σε φλεγμονώδεις παθήσεις γόνατος και τέτοια. Η οποία βέβαια σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή ο ασθενής είναι μικρός και έχει αυξημένες απαιτήσεις από τη ζωή του, κάνει και πολύ περισσότερα πράγματα. Ένας λόγος λοιπόν είναι η ηλικία. Γι' αυτό όσο μπορούμε προσπαθούμε στις κλασικές οστεοαρθρίτιδες να καθυστερούμε το χρόνο να την κάνουμε και ή δυνατόν να φτάνει ο άρρωστος μετά τα 60. Οπότε καλύτερα έτσι. Να σας ρωτήσω λιγάκι, επειδή ακούγεται ότι περισσότερο οι άντρες κάνουν αυτή την επέμβαση. Θέλω να μου πείτε λιγάκι, γυναίκες ή άντρες? Οι γυναίκες. Οι γυναίκες τι κάνουν? Γιατί χρησιμοποιούν πολύ τα γόνατά τους? Σκύβουνε, κάνουν δουλειές. Ίσως παίζουν ρόλο και μετά την εμεινόπαυση, η διαφορά των ορμονών που ίσως επηρεάζει και αυτό το χόνδρο. Δεν ξέρουμε, αλλά έχουμε παρατηρήσει ότι ουσιαστικά οι γυναίκες. Οπότε ποσοστιαία πόσο % γυναικών σε σχέση με άντρες? 3 προς 1 είναι. Είναι 3 προς 1. Είναι τεράστια η διαφορά που κάνουν τη συγκεκριμένη επέμβαση. Ωραία, θέλουμε να μας πείτε και λιγάκι, όταν κάποιος ταξιδέψει, γιατί αυτό είναι μέσα στο γόνατο, είναι ένα μέταλλο τέλος πάντων που σίγουρα ο ανιχνευτής στο αεροδρόμιο μπορεί να έχει πρόβλημα. Τι γίνεται σε μια τέτοια περίπτωση? Πρέπει να έχει χαρτί από τον γιατρό, πρέπει κάποια ιδιαίτερη εξέταση να γίνει? Μας το ρωτάνε και αυτό πολύ συχνά. Βέβαια. Καλά που το θέτετε. Τι γίνεται για αυτούς που ταξιδεύουν πάρα πολύ? Κοιτάξτε, έχουμε δει ότι σε άλλες περιπτώσεις σημαίνεται το υλικό από τους ειδικούς σημαντήρες που υπάρχουν στα αεροδρόμια. Σε άλλες περιπτώσεις το ίδιο υλικό δεν σημαίνεται. Βέβαια, καλό θα είναι ο άρρωστος να έχει μαζί του ένα χαρτί. Μάλιστα. Που να υπάρχει. Οπότε ένα έγκυρο χαρτί. Ένα έγκυρο χαρτί από το νοσοκομείο που το έχει κάνει. Γιατί σίγουρα χτυπάει. Όλοι τον κοιτάνε, λέει τι γίνεται, τι έχει γίνει αυτή τη στιγμή. Βέβαια. Και το ψάξιμο είναι ακόμα χειρότερο. Θέλετε να μας πείτε στην Ελλάδα πόσο συχνή είναι η συγκεκριμένη επέμβαση, γιατρέ μου? Όπως είπαμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς που φτάνουν, τους συμπτωματικούς ασθενείς, που περίπου δηλαδή είναι, όπως είπαμε, 8 με 9% από τους άντρες και ένα 18-19% από τις γυναίκες, από αυτούς όλους που θα φτάσουν σε κάποια ηλικία, το 20% περίπου θα υποβληθεί σε μια τέτοια επέμβαση. Τεράστιο. Είναι μεγάλο το νούμερο. Είναι μεγάλο το ποσοστό. Γι' αυτό η μετακπαίδευσή σας και στην Ισπανία και στη Μεγάλη Βρετανία έχει βοηθήσει να δώσετε τα φώτα εδώ στην Ελλάδα και να υπάρχει συγκεκριμένη επέμβαση και να γίνεται και πάρα πολύ καλά και άρτια από εσάς. Βέβαια, πλέον στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ εξειδικευμένοι συνάδελφοι σε αυτή την. Έχει γίνει συνηθισμένη πλέον. Ναι, έχει γίνει συνηθισμένη. Βέβαια, βελτιώνονται τα πράγματα διαρκώς και αυτό δεν μας αφήνει ποτέ χωρίς ενημέρωση. Πάντα τρέχουμε να δούμε κάτι το καλύτερο, κάτι το καινούριο που βγαίνει. Τα υλικά βελτιώνονται σταδιακά και συνέχεια, διαρκώς. Σημαντικό και αυτό. Θέλετε να μας πείτε ένα δύσκολο περιστατικό, έτσι που δυσκολευτήκατε λιγάκι? Περιγράψτε μας ένα δύσκολο περιστατικό. Κοιτάξτε, περιστατικά σε εμάς που είναι δύσκολα και θέλουμε να τα αποφεύγουμε οι ορθοπαιδικοί, είναι περιστατικά τα οποία έχουν φλεγμονή στο κόκαλο. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν, εκεί δεν πας να κάνεις μια πρωτογενή
αρθροπλαστική. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να χρειαστεί να κάνεις χειρουργικούς καθαρισμούς, να αφαιρέσεις μαλακά μόρια, να αφαιρέσεις οστά και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρεις επίσης αν βάζοντας την ολική αρθροπλαστική το μικρόβιο που είναι μέσα στο κόκαλο και που δεν το πιάνουν καλά τα αντιβιωτικά, αν αυτό κάποια στιγμή θα αναβιώσει και θα σου δημιουργήσει πρόβλημα. Είναι σημαντικό και αυτό. Αυτά είναι από τα πιο δύσκολα για μας. Βέβαια. Οτιδήποτε είναι φλεγμονώδες. Άρα χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Βεβαίως, βεβαίως. Ωραία, κύριε Κοτσιόπουλε, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και συνεχίζουμε με τον ορθοπαιδικό χειρουργό μας. Face to face μαζί σας. Συζητάμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, ολική αρθροπλαστική γόνατος με τον κύριο Κοτσιόπουλο. Ορθοπαιδικός χειρουργός. Για αυτούς που ανοίξαν τώρα το κανάλι, να πούμε ότι συζητάμε το συγκεκριμένο θέμα και θέλω να συνεχίσουμε την ερώτηση λέγοντας, δηλαδή, έχω μία απορία. Όταν τραυματιστεί κάποιος από αυτοκινητικό δυστύχημα, είναι η συγκεκριμένη τεχνική που χρησιμοποιείται η ολική αρθροπλαστική γόνατος που θα γίνει σε ένα τέτοιο ατύχημα που είναι πιθανόν μια ζημιά, μια τεράστια βλάβη στο γόνατο του ασθενή? Σωστή ερώτηση. Ένα ατύχημα, όπως είπα, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει ένα κάταγμα της περιοχής του γόνατος, αυτό, όπως καταλαβαίνετε, χαλάει την επαλληλία, όσο και να προσπαθήσουμε και οι γιατροί να το φέρουμε στην κανονική του θέση, χαλάει την επαλληλία της άρθρωσης και ίσως καμιά φορά και τον άξονα. Αυτό βέβαια μπορεί να αφορά και ένα κάταγμα στα πιο περιφερικά οστά του οστού, της κνήμης ή του μυρού. Μάλιστα. Αυτό το πράγμα μπορεί να δημιουργήσει μια διαταραχή του άξονα, το οποίο θα έχει επιβάρυνση αν είναι πρωτογενός το κάταγμα στην περιοχή του γόνατος ή δευτερογενός στα πέριξ οστά, θα δημιουργήσει πρόβλημα στην άρθρωση σταδιακά. Και αυτό το πράγμα ίσως καταλήξει, είναι μία από τις πολλές περιπτώσεις που βλέπουμε, που μπορεί να καταλήξει σε μια αρθρίτιδα του γόνατος δεύτερο παθός και η οποία βέβαια να καταλήξει σε μια ολική αρθροπλαστική ισχύου. Γόνατος. Άρα και σε μια... Βιάζεται να μιλήσει για τον ισχύο, βλέπω. Όχι. Λοιπόν, να μιλήσουμε πάλι πριν να αλλάξουμε το θέμα μας και πάμε στο γοφό, στο ισχύο. Πάμε λίγο να μας πείτε την ολική αρθροπλαστική γόνατος, τη συγκεκριμένη επέμβαση, πώς ακριβώς γίνεται, λίγο να δείξουμε το βιντεάκι και αναλυτικά να μας ξαναπεί λίγο δύο λογάκια ο γιατρός μας, πώς ακριβώς γίνεται η επέμβαση, γιατί δεν φαίνεται και πολύ δύσκολη η επέμβαση. Λοιπόν, η επέμβαση, να πούμε γενικά ότι γίνεται πάντα υπό περιοχική αναισθησία, η σκληρίδια ή η ραχιαία που λέμε, υπό άσηπτες συνθήκες στο χειρουργείο. Πάντα οι τομές μας φροντίζουμε να είναι μικρές. Πάντα λαμβάνουμε μέτρα για την πρόληψη και φλεβοθρόμβωσης του ασθενούς και της χημειοπροφύλαξη για τις πιθανές φλεγμονές. Βλέπετε εδώ πως ανοίγουμε το γόνατο με μια μικρή τομή. Μάλιστα. Τα υλικά σίγουρα είναι το πιο σημαντικά που βάζουμε σε μια Βεβαίως έχει γίνει ο προεγχειρητικός σχεδιασμός. Σωστά. Ξέρουμε από πριν περίπου τι υλικά θα βάλουμε, για να μην πω ακριβώς. Και βέβαια, εφόσον επισκοπήσουμε όλο το γόνατο, με τον καθαρισμό που κάνουμε και όλα αυτά, είμαστε σίγουροι πλέον και με τις μετρήσεις που κάνουμε. Το σημαντικό πάντως είναι ο τρόπος που βάζετε το υλικό. Σαφέστατα. Γιατί αυτή είναι η τεχνική. Η τεχνική υπάρχει, αλλά είναι τα χέρια του κάθε χειρουργού. Είναι αυτά που διαπρέπουν σε ένα χειρουργείο και να γίνει μια μεγάλη επιτυχία. Βεβαίως. Και πολύ σωστά το θέτετε, και η διάρκεια, το πόσο θα κρατήσει μια ολική αρθροπλαστική γόνατος, ένας από τους σημαντικότερους παράγοντες είναι ουσιαστικά αυτό που είπατε. Η χειρουργική τεχνική και πόσο καλά έχουν μπει τα υλικά. Σωστά. Πόσο ανατομικά. Γιατί μετά δεν θέλετε να γίνουν επιπλοκές. Σαφέστα. Και θέλω να μιλήσουμε κιόλας, υπάρχουν επιπλοκές, γιατρέ? Υπάρχουν επιπλοκές. Είναι ένα μικρό ποσοστό βέβαια, αλλά οφείλουμε να τις λέμε πάντα στον άρρωστο. Βέβαια. Η πιθανότητα είναι είτε διεγχειρητικές είτε μετεγχειρητικές. Στις διεγχειρητικές μπορεί να γίνει μια βλάβη ενός νεύρου, μια βλάβη ενός αγκίου, που είναι πολύ σημαντικό βέβαια για τον άρρωστο. Άρα και πρέπει να κάνετε take your time που λέμε στην Αμερική. Δηλαδή με το χρόνο, σιγά σιγά, είναι ένα χειρουργείο που δεν βιαζόμαστε για να γίνει σωστά, για να μην ακουμπήσουμε νεύρα και όλα αυτά. Θέλει συνεχή εγρήγορση στο χειρουργείο. Ακριβώς. Και όχι μόνο και από το χειρουργό, και από τους βοηθούς οι οποίοι βοηθάνε και όλα αυτά. Τέλεια. Συνεχή εγρήγορση. Λοιπόν, πάμε όμως να μιλήσουμε και για το γόνατο, γιατί το γόνατο συζητήσαμε, για το ισχύο, γιατί και το ισχύο ακούμε πάρα πολλές γυναίκες μεγάλης ηλικίας, ο γοφός, κοινός γοφός, που και αυτός υπάρχει αποκατάσταση και είναι η ολική αρθροπλαστική αποκατάσταση ισχύου. Και θα μιλήσουμε είναι συνηθισμένη η συγκεκριμένη επέμβαση, γιατρέ μου, γιατί την ακούμε αρκετά συχνά. Είναι πολύ συνηθισμένη και αυτή η επέμβαση. Όπως είπαμε, ένα ποσοστό αρκετά μεγάλο των ανθρώπων πάσχουν από εκφυλιστική αρθροπάθεια μετά τα 50 τους. Κυρίως και εκεί οι γυναίκες έχουν
περισσότερο πρόβλημα, αλλά το βλέπουμε συνήθως σε ανθρώπους οι οποίοι αφενός... Η αναλογία είναι η ίδια, κύριε Κοτσιόπουλε? Όχι, εκεί δηλαδή είναι 3 στα 1? Όχι, μπορούμε να πούμε ότι περίπου είναι ίσα περίπου, ναι. Μισά-μισά. Αλλά αυτό που παίζει μεγάλο ρόλο είναι, το βλέπουμε σε ασθενείς οι οποίοι αφενός είναι εδώ τι βλέπουμε, βλέπουμε την τεχνική. Εδώ βλέπουμε μια τεχνική ολικής αρθροπλαστικής ισχύου, πώς αλλάζουμε πρωτογενώς το ισχύο, το οποίο έχει φθαρεί, έχει φθαρεί ο χόνδρος και ανοίγουμε τώρα τα μυϊκά στοιχεία και μετά θα παρασκευαστούν για να μπουν τα υλικά που πρέπει. Η συγκεκριμένη επέμβαση είναι πιο δύσκολη και πιο μπορούμε να πούμε περίπλοκη? Κοιτάξτε να δείτε, η δύσκολη επέμβαση είναι η αντικατάσταση, η revision. Μάλιστα. Η αρθροπλαστική ισχύου έχει και αυτή τις δυσκολίες της. Η αντικατάσταση αφορά την αφαίρεση μιας πρωτοπαθούς ολικής αρθροπλαστικής. Έχουμε βάλει μια ολική αρθροπλαστική σε έναν άνθρωπο για να κινηθεί η άρθρωση του ισχύου του, ένας άνθρωπος ο οποίος πάσχει από μια αρθρίτιδα. Αυτό το πράγμα όμως μπορεί να έχει χαλάσει το μηχάνημα και να μην κάνει τη δουλειά που πρέπει. Πλέον και ο άρρωστος να εξακολουθήσει να ξαναεπανέλθει το πρόβλημα του πόνου του, το πρόβλημα της δισκαμψίας. Εδώ τι βλέπουμε, βλέπω σφυράκι, τι γίνεται εκεί? Εδώ πλέον παρασκευάζουμε και το μυρό και την κοτήλη. Εδώ αφαιρούμε την κεφαλή, μπράβο. Και με ειδικό τριμπουσόν για να μπορέσουμε να βγάλουμε την κεφαλή που είναι φθαρμένη, τη βλέπετε εδώ. Στην συνέχεια θα παρασκευάσουμε την κοτήλη που λέμε, το πάνω μέρος, την υποδοχή του ισχύου, όπως βλέπετε εδώ. Την υποδοχή του πάντως θέλει guts, μεγάλα guts που λέμε ο γιατρός για να μπορεί να κάνει... Χρειάζεται σίγουρα, αλλά δεν πάβει και για μας όσα και να κάνουμε και ό,τι και να γίνεται να υπάρχει το άγχος, γιατί ο ασθενής δεν πάβει να είναι ένας άνθρωπος, να είναι άνθρωπος μας και πρέπει να τον σεβόμαστε και να τον αντιμετωπίζουμε πάντα με τη δέουσα σοβαρότητα που πρέπει. Σίγουρα. Εδώ είναι η αποκατάσταση, μπαίνει το ένθεμα εδώ, τι εδώ γίνεται? Στην πρωτογενή αρθροπλαστική όπως είναι εδώ, στην πρωτογενή αρθροπλαστική και αυτή πάει πολύ γρήγορα η αποκατάσταση, δηλαδή πρώτη, δεύτερη μέρα μετά το χειρουργείο, τους σηκώνουμε, περπατάνε. Ανάλογα αν έχει μπει με τσιμέντο ή χωρίς τσιμέντο η αρθροπλαστική, τους φορτίζουμε και περισσότερο ή λιγότερο ανάλογα. Στα χωρίς τσιμέντο τα προστατεύουμε περισσότερο τα ισχύα για κάποιο διάστημα με κάποιο πι ή με κάποιες βακτηρίες μέχρι να ενσωματωθεί το κόκαλο με το υλικό. Σε αυτά που έχουν τσιμέντο και έχουμε πρωτογενή σταθερότητα, το μόνο που περιμένουμε για λίγες μέρες είναι η επούλωση των μυϊκών στοιχείων και φορτίζουμε πολύ περισσότερο. Εδώ μπαίνει κάνουμε μάλλον τη ράσπα για να βάλουμε το πρόθεμα στο μυριαίο. Ωραία, πάμε να δούμε όμως φωτογραφίες. Η αποκατάσταση βασικά είναι απλή, αλλά όταν βλέπουμε εμείς τις λεπτομέρειες καμιά φορά, δεν είναι ότι καλύτερο. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε κάτι φωτογραφίες που έχουμε και να μας εξηγήσετε τι βλέπουμε. Εδώ βλέπουμε μια αθρίτιδα του ισχύου. Βλέπουμε ότι έχει ανάμεσα στην κεφαλή και στην κοτήλη έχει εξαφανιστεί ο χόνδρος. Έχουν ακουμπήσει τα κόκαλα μεταξύ τους. Αυτό το πράγμα δημιουργεί έντονο πόνο στον άρρωστο, δυσκινησία, δισκαμψία της άρθρωσης. Το πόδι έχει βραχυνθεί, έχει κοντίνει γιατί έχει χαθεί το διάστημα το οποίο υπάρχει. Δημιουργεί μια τρομερή δυσλειτουργία στον άρρωστο. Όχι, εδώ είναι το γόνατο. Εδώ βλέπουμε με συγκεκριμένο ένθεμα που είχαμε δείξει. Εδώ ναι, είναι το γόνατο που είχαμε δείξει. Ωραία, πάμε να δείξουμε την επόμενη. Εδώ είναι σε γόνατος, αποκατάσταση γόνατος. Εδώ βλέπουμε μια άλλη αθρίτιδα ισχύου, ναι, πλήρης καταστροφή της κεφαλής, έχει ανέβει ψηλά το μυριαίο, όπως βλέπουμε, και αυτό πάλι τα ίδια προβλήματα. Ο άρρωστος έχει τρομερή δυσλειτουργία, δεν μπορεί να περπατήσει, πονάει φοβερά. Παραπονιέται. Βέβαια, βέβαια. Και όταν παίρνει συνέχεια φάρμακα. Παίρνει φάρμακα. Εδώ βλέπουμε την αποκατάσταση. Βλέπουμε πώς έχει αλλάξει το πάνω με το κάτω. Έχει δημιουργηθεί μια καινούργια νεοάρθρωση από υλικά, η οποία επιτρέπει πλήρη κινητοποίηση, κινητικότητα και είναι ανώδυνη. Επανέρχεται το μήκος του ποδιού. Και ο άρρωστος σημαντικό αυτό. Οπότε βέβαια. Εκεί που κούτσινε τώρα δεν συμβαίνει αυτό. Εδώ τι το ίδιο και εδώ είναι μια άλλη ακτινογραφία. Μια παρόμοια άλλου τύπου. Με το ένθεμα μέσα. Αρθροπλαστική, βεβαίως. Μάλιστα. Οπότε η ολική αρθροπλαστική ισχύου είναι και αυτή εξίσου επιτυχής, όπως είναι και η ολική αρθροπλαστική γόνατος. Και εδώ. Εδώ είναι το μεγάλο πρόβλημα, είναι των αντικαταστάσεων που είπαμε νωρίτερα, όταν πρέπει δηλαδή η πρωτοπαθής ολική που είδατε νωρίτερα, για διάφορους λόγους, δηλαδή όταν έχει χαλάσει το μηχάνημα, να το αντικαταστήσουμε.
γιατί πλέον αρχίζουν πάλι τα προβλήματα του πόνου, τα προβλήματα της δυσλειτουργίας, τα προβλήματα της δυσκινησίας του άκρου και σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν πρέπει πάλι να βγάλουμε τα υλικά τα οποία είναι μέσα και εμείς να βάλουμε καινούρια. Αυτό είναι μια δύσκολη περίπτωση. Αυτή είναι η δύσκολη περίπτωση. Μάλιστα. Γιατί κάθε μία είναι ξεχωριστή περίπτωση. Γιατί και ο οστός έχει συνηθίσει με ένα συγκεκριμένο ένθεμα και τώρα πρέπει να τρίψει παραπάνω ή υπάρχει έλλειμμα σε κάποιο συγκεκριμένο Ακριβώς. σημείο. Αυτό που λέτε. Το σημαντικό Εκεί είναι όταν βγάζουμε τα υλικά, λοιπόν, αυτά που υπάρχουν τσιμέντο, συνήθως οι χαλαρώσεις που υφίστανται τα υλικά αυτά, είτε μπορεί να είναι άσηπτες, δηλαδή να μην έχουν μικρόβια, να είναι από κίνηση η οποία δημιουργείται ανάμεσα στο οστό και το μέταλλο ή ανάμεσα στο τσιμέντο και στο μέταλλο. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν θα πρέπει να βγάλουμε και βγάζοντας τα υλικά αυτά, συνήθως πολλές φορές έχουμε επιπλοκές, δηλαδή να δημιουργούνται οστικά ελλείμματα γιατί φεύγει και πάρα πολύ οστό ή καμιά φορά και θράψη του οστού. Mάλιστα. Έτσι. Όταν γίνεται συγκεκριμένη επέμβαση, επανέρχεται η λειτουργικότητα πλήρως? Για τη revision μιλάτε, για την επαναποκατάσταση του ισχύου. Σε αυτές τις περιπτώσεις και η κινητικότητα βασικά της άρθρωσης. Είναι πολύ δύσκολο, αφενός είναι διάφοροι λόγοι οι οποίοι δεν μπορεί να επανέλθει πλήρως η άρθρωση τις περισσότερες φορές. Είναι πρώτα η ηλικία, ότι αυτά τα επαναχειρουργία του ισχύου γίνονται σε μεγάλες ηλικίες συνήθως. Ένα δεύτερο είναι η μεγάλη ατροφία των μειών και λόγω ηλικίας και λόγω του ότι οι άρρωστοι αυτοί πονάνε για αρκετό διάστημα και είναι δύσκολο μετά η αναπλήρωση της μυϊκής ισχύως γιατί είναι μεγάλα άτομα. Ένα τρίτο είναι το ότι προστατεύουμε μετά το χειρουργείο αυτά τα άτομα λόγω του ότι το οστός τους είναι ασθενές και προσπαθούμε να μην τα φορτίσουμε με πλήρη φόρτιση για κάποιο διάστημα μέχρι να επανέλθει η λειτουργικότητα. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να επανέλθει πλήρως η κίνηση της άρθρωσης σε αυτούς τους αρρώστους. Επανέλθει σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Χωρίς να αποκλείεται βέβαια να επανέλθει και πλήρως. Ποιο ποσοστό είναι αυτό? 80%. Είναι τεράστιο. Βέβαια. Και μιλάμε βέβαια για μεγάλα άτομα ως επιτοπλίστων. Για ανθρώπους δηλαδή που είναι συνήθως πάνω από 80 ετών. Και έχουν την υπομονή να κάνουν τη συγκεκριμένη επέμβαση. Είναι ο πόνος. Είναι ο πόνος που τους δημιουργεί το πρόβλημα. Και μετά δεν πονάνε, κύριε Κοτσιόπουλε? Αν πάει καλά η επέμβαση, βέβαια. Και η λειτουργικότητα επανέρχεται και όλα. Και αν σκεφτούμε βέβαια τώρα μια παρένθεση ότι στην Ελλάδα τα τελευταία 30-35 χρόνια είναι που γίνεται η αρθροπλαστική του ισχύου και του γόνατος αντίστοιχα, έχει λάβει μεγάλες διαστάσεις. Καταλαβαίνετε ότι εμείς τώρα κοντά στα 50 είμαστε η γενιά οι οποίοι έχουμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αυτά των αναθεωρήσεων. Πάρα πολύ έντονα και πρέπει να είμαστε και σε αυτά λίγο πολύ εξειδικευμένοι και να ξέρουμε πώς να τα αντιμετωπίσουμε. Θέλετε να μας πείτε λίγο αν υπάρχουν επιπλοκές? Επιπλοκές υπάρχουν από τέτοιες επεμβάσεις των αναθεωρήσεων. Ποια θα ήταν μια επιπλοκή? Υπάρχουν και διαχειριτικές επιπλοκές και μεταχειριτικές. Διαχειριτικές επιπλοκές, όπως είπαμε, μπορεί να γίνουν από προβλήματα από τα νεύρα ή τα αγκία και εδώ είναι πολύ περισσότερες πιθανότητες γιατί είναι μεγαλύτερες οι τομές, πιο μεγάλες οι αποκολλήσεις των μυϊκών στοιχείων. Τα νεύρα και κυρίως το ισχυακό που είναι στην περιοχή του ισχύου θέλει μεγάλη προσοχή. Μεταγχειρητικές επιπλοκές, εκείνο που φοβόμαστε είναι μια πιθανή θρόμβωση ή μια εμβολή. Το αν υπάρχει μια βράχυνση, συνήθως μικρή, συνήθως γίνεται αποδεκτό από τους αρρώστους οι οποίοι είχαν να αντιμετωπίσουν για πολύ καιρό τον πόνο και βέβαια αυτό είναι το λιγότερο που τους ενοχλεί και είναι και σε κάποια ηλικία. Συνήθως αυτές είναι οι επιπλοκές, οι οποίες βέβαια στη revision είναι παραπάνω, αναφέρονται σε ένα 4-5% περίπου σε αυτών των περιπτώσεων. Ωραία, να σας ρωτήσουμε σε ποια περίπτωση, πότε ένας ασθενής ξέρει ότι είναι candidate, είναι ο υποψήφιος που λέμε, για να κάνει τη συγκεκριμένη επέμβαση ολικής αρθροπλαστικής ισχύου. Της revision, μιλάτε, της αναθεώρησης. Ακριβώς. Όταν κάποιος έχει κάνει μια ολική αρθροπλαστική ισχύου, συνήθως τι βλέπουμε, ότι τα πρώτα 10 χρόνια δεν έχει κανένα πρόβλημα. Τα επόμενα 10 μέχρι 20 χρόνια τα προβλήματα αρχίζουν και πλέον αντανακλούν σε ένα 30% των ασθενών με πόνους στην προσπάθεια, καμιά φορά πόνο και... Οπότε ο πόνος είναι αυτά που τους φέρνει στο γιατρείο, είναι ο πόνος. Το βασικότερο είναι ο πόνος. Μετά τα 30 χρόνια βλέπουμε ότι αυτά τα ποσοστά αυξάνουν δραματικά, φτάνουν περίπου και στο 60% των ολικών αυτών αρθροπλαστικών και πλέον αυτούς τους ασθενείς είναι κυρίως που έχουμε να αντιμετωπίσουμε.
τους βλέπουμε. Αν κρατήσει μια ολική τόσο πολύ, αυτοί οι ασθενείς είναι κάτι τέτοιο, όπως είπατε, υποψήφιοι για να πάνε σε... Θέλετε να μας δείξει λίγο και τους τύπους των ενθεμάτων που χρησιμοποιούμε στην ολική αρθροπλαστική ισχύου. Ναι, να πω μόνο δύο λόγια, μου επιτρέπετε να πω δύο λόγια. Ότι η αντικατάσταση, η πρωτοπαθής αντικατάσταση του ισχύου με το επαναχειρουργείο του ισχύου, δηλαδή με τη δευτεροπαθή αντικατάσταση του ισχύου, τη revision, δεν έχει καμία σχέση, είναι εντελώς διαφορετική επέμβαση. Είναι πιο εύκολη η κανονική. Ενώ η revision είναι είναι δύσκολο, γιατί όταν έχει μπει κάποιος ήδη μέσα, έχει κόψει, έχει ράψει και έχει αφήσει ένα συγκεκριμένο χώρο, τώρα ξαφνικά πρέπει να μπείτε εσείς και να καλύψετε το συγκεκριμένο χώρο. Ή θα ελαττώσετε κάτι. Δηλαδή, δεν ξέρω, υπάρχει τίποτα άλλο συμπλήρωμα που μπορεί να βάλετε εκεί μέσα. Αυτό που λέτε πολύ σωστά, αλλά το βασικό είναι ότι θα πρέπει να βγάλουμε τα υλικά που είναι. Αυτά τα υλικά θα δημιουργήσουν οστικά ελλείμματα. Ακριβώς. Αυτό τι γίνεται εκεί. Αν υπάρχει έλλειμμα και το καινούργιο υλικό που έχετε εσείς, πώς το καλύπτετε? Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχουν διάφορα ειδικά υλικά. Αφενός με προθεματικά υλικά που βάζουμε, μεταλλικά υλικά. Υπάρχουν... Τσιμέντο το χρησιμοποιείτε? Τσιμέντο, βεβαίως. Για να σταθεροποιηθεί κιόλας. Για να σταθεροποιηθεί. Και είναι η πιο μεγάλη πιθανότητα να χρησιμοποιήσουμε σε αυτές τις χειρουργικό τσιμέντο πάντα μιλάμε. Το χειρουργικό τσιμέντο. Και βεβαίως πολλές φορές χρειαζόμαστε οστικά μοσχεύματα, τα οποία καλύπτουν αυτό που λέμε τις κοιλότητες, οι οποίες δημιουργούνται λόγω της χαλαρώσεως που υπάρχει. Βέβαια, αν υπάρχουν φλεγμονώδη στοιχεία σε μια τέτοια ιστορία, τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Γιατί βγάζεις τα παλιά υλικά, χρειάζεται να πάρεις καλλιέργειες. Αυτός ο προσχεδιασμός έχει γίνει πριν, δηλαδή έχετε μετρήσει περίπου, γιατί από την ακτινογραφία λίγο πολύ έχετε βοηθηθεί, ξέρετε λίγο τα μέτρα, οπότε έτσι έχετε λίγο μια ιδέα τι πρέπει να γίνει μόλις ανοίξει. Στις revision να σας πω τώρα και από την εμπειρία ότι είναι οι μόνες περιπτώσεις που μετράς το περίπου. Απλώς το σημαντικό είναι να έχεις επάρκεια υλικών, πολλών υλικών, γιατί δεν ξέρεις τι θα βρεις. Και τώρα που τα υλικά στην Ελλάδα υστερούν λίγο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα μεγάλο. Πάντως οι ορθοπαιδικοί βλέπω ότι κάνουν ένα καλό προσχεδιασμό και ρωτάω, δηλαδή και άλλους συναδελφούς ρωτάω γενικά τι γίνεται. Γιατί είναι ένα πρόβλημα. Όταν μπαίνεις στο χειρουργείο και δεν έχεις τα υλικά ή δεν μπορείς να βρεις τα υλικά από πριν, ή μπορεί να χρειαστείς άλλα υλικά και να μην υπάρχουν, γιατί είτε το νοσοκομείο δεν τα έχει παραγγείλει είτε οτιδήποτε. Γίνεται ένας προσχεδιασμός και από τον ίδιο τον γιατρό από πριν. Τι πιθανόν να χρειαστεί. Πρωτίστως, όπως το λέτε ακριβώς, πρωτίστως ο γιατρός. Εύχομαι να μην έχει τύχει να μπείτε χωρίς υλικά και να μην τα έχετε όλα. Καμιά φορά τυχαίνει, όχι να τα έχουμε προβλέψει όλα, αλλά να μας τυχαίνει κάτι στο χειρουργείο που δεν έχουμε προβλέψει και αλλάζει όλο ο σχεδιασμός. Τι γίνεται εκεί, το κλείνετε και Όχι. Πάντα βρίσκουμε τους τρόπους. Και εκεί μετράει πάρα πολύ και η εμπειρία και οι εναλλακτικές λύσεις που έχεις στο μυαλό σου. Υπάρχουν πολλοί άξιοι συνάδελφοι, πάντως. Η μελέτη είναι πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντική και όπως το είπατε πολύ σωστά, πρέπει να υπάρχει προεγχειρητικός σχεδιασμός πάντα. Ακριβώς. Σίγουρα, γιατί όπως λέτε, η revision της ολικής αρθροπλαστικής ισχύου είναι κάτι ιδιαίτερο. Δεν το κάνουν όλοι και δεν προτιμούν να το κάνουν και όλοι οι γιατροί. Βεβαίως. Γιατί όταν κάτι είναι πολύ πιο δύσκολο, πολλοί γιατροί θα πούν γιατί να κάνω αυτό τη στιγμή που με τον ίδιο χρονικό διάστημα μπορεί να κάνω τη συγκεκριμένη χειρουργία χωρίς επιπλοκές, χωρίς πρόβλημα και να ξεκινήσω με κάτι fresh. Με ένα έδαφος. Που είναι παρθένο. Ακριβώς. Παρθένο έδαφος, που σίγουρα ένα παρθένο έδαφος είναι πολύ πιο εύκολο να το χειρουργήσεις παρά να μπεις και να φτιάξεις ένα έδαφος. Βεβαίως. Με άλλα υλικά, γιατί σίγουρα αν έχει γίνει μια αρθροπλαστική πριν 10 χρόνια, το υλικό μπορεί να έχει αλλάξει. Όπως λέτε εσείς, υπάρχουν νέα υλικά. Βεβαίως. Και έτσι πάνω σε αυτό. Είναι... Και ίσως και καμιά φορά. Και μπράβο σας που τα καταφέρνετε, μια χαρά, κύριε Κοτσιόπουλε. Και καμιά φορά δεν βρίσκουμε και τα υλικά για να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτά που είναι μέσα. Σωστά. Είναι γιατί και αυτό. Βέβαια έχουν περάσει χρόνια όλα αυτά. Αλλά τα λέτε πάρα πολύ σωστά ότι πράγματι για τον γιατρό είναι πολύ πιο δύσκολο μια revision, μια αντικατάσταση της ολικής αρθροπλαστικής του ισχύου από μια πρωτοπαθή αρθροπλαστική. Πάντως πιστεύω ότι υπάρχει και το ηθικό μέρος ενός γιατρού που επιλέγει να φτιάξει μια κατάσταση, ένα χειρουργείο που είναι πολύ πιο δύσκολο, που η αμοιβή του μπορεί να είναι και η ίδια με κάτι πολύ πιο εύκολο. Γιατί να πονοκεφαλιάσει και παρόλα αυτά όμως, ηθικά, μπράβο σας λέω, γιατί είσαι ένας γιατρός που ασχολείστε και με αυτό το κομμάτι και αυτό το κομμάτι είναι πολύ σημαντικό, πιστεύω. Σας ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Και για μας είναι challenge. Γι' αυτό σας φέραμε στο face to face, να μας τα πείτε πάρα πολύ όμορφα. Θέλετε να μας πείτε λίγο τους τύπους των ενθεμάτων, λίγο να καταλάβουμε τι ακριβώς μπαίνει, γιατί έχουμε τα υλικά εδώ, να δείξουμε λίγο υλικά. Βεβαίως. Έχουμε να δείξουμε για την ολική αρθροπλαστική ισχύου. Ναι, αυτή είναι μια ολική αρθροπλαστική ισχύου. Βλέπουμε λοιπόν ότι αποτελείται από 3 μέρη. Αποτελείται από
το stem, το στέλεχος που μπαίνει μέσα στο μυριαίο, αποτελείται από ένα άλλο μεταλλικό στοιχείο το οποίο καθυλώνεται πάνω στην κοτήλη ψηλά και ανάμεσα σε αυτά μπαίνει το πολυεθυλένιο, το οποίο είναι πιο μαλακό και ενθυλακώνεται μέσα το stem του μυριαίου και γίνεται όλη η κίνηση της πρόθεσης εκεί. Τόσο απλά. Έτσι γίνεται, ναι. Στα υλικά βέβαια της Revision είναι εντελώς διαφορετικά υλικά. Εδώ για να καταλάβετε βέβαια, αν μπορεί να το δείξει η κάμερα, είναι ένα υλικό που βγήκε από έναν άρρωστο και βλέπετε... Αυτό είναι πραγματικό. Είναι πραγματικό βεβαίως. Οστό. Δεν είναι οστό, αυτό είναι τσιμέντο. Τσιμέντο είναι. Αυτό είναι τσιμέντο, όχι. Ναι. Το οστό δεν το φέραμε, όχι. Εντάξει. Αυτό είναι τσιμέντο. Για το χρώμα του είναι λίγο. Σωστό, ναι. Και βλέπετε πως έχει πραγματικά καλύψει την αρθροπλαστική και βεβαίως αυτό ήταν κολλημένο πάνω στο τσιμέντο και όταν τη βγάλαμε για να κάνουμε μια revision, μια αντικατάσταση αυτής της πρόθεσης, έφυγε και ένα μεγάλο κομμάτι του οστού. Γίνεται αυτό. Βέβαια. Εδώ είναι διάφορα άλλα είδη. Εδώ βλέπουμε πώς γίνεται η κίνηση στο κεφαλάκι της αρθροπλαστικής. Εδώ είναι μια άλλη ολική, μάλιστα είναι και πρόσφατη που βλέπουμε πόσο έχει φθαρεί το υλικό και ειδικά το πολυεθυλένιο, την οποία αλλάξαμε πρόσφατα. Αυτό είναι σε revision, δηλαδή είναι το παλιό υλικό. Αυτό ήταν μέσα στον οργανισμό και το αλλάξαμε γιατί πονούσε και βάλαμε καινούριο. Πρόθεμα κάναμε μια revision. Ο λόγος που πονούσε ποιος ήταν, κύριε Ο λόγος Κοτσόπουλο? είναι η χαλάρωση η οποία δημιουργείται. Η χαλάρωση η οποία δημιουργείται ανάμεσα στο υλικό. Και αυτό δημιουργείται από την τριβή. Ναι. Πολύ σωστά ρωτάτε. Ένας λόγος είναι πρώτα-πρώτα η φθορά ξεκινάει από το πολυεθυλένιο το οποίο υπάρχει μέσα. Το πολυεθυλένιο το οποίο υπάρχει αρχίζει σιγά-σιγά λόγω φθοράς και τριβής, συνεχούς καταπώνησης, να δημιουργεί μικροσωματίδια, μικρορινίσματα, τα οποία πέφτοντας κάτω στην ολική, δημιουργούν μια έντονη φαγοκυτάρωση. Δηλαδή, ο οργανισμός προσπαθεί αυτά τα πράγματα αναγνωρίζοντας τα σαν ξένα να τα απεγκλωβίσει, να τα πάρει. Άρα γι' αυτό έχει διάρκεια περίπου. Έτσι. Αυτό το πράγμα λοιπόν. Πόσα χρόνια είπαμε έχει διάρκεια? Η revision, αυτό που λέμε η ανακατασκευή του ισχύου, έχει σαφώς λιγότερη διάρκεια από ότι η πρωτογενής αρθροπλαστική. Δηλαδή, η διάρκεια της. Το ανώτερο μπορεί να φτάσει είναι 10-15 χρόνια. Γιατί και υπάρχει και τρίτη revision που μπορεί να κάνει κάποιος? Σε πολύ νέα άτομα, καμιά φορά βεβαίως μπορεί να φτάσουν και εκεί. Και εκεί μιλάμε αν υπάρχουν μεγάλα οστικά ελλείμματα για παραγγελία πλέον ειδικών προθέσεων, custom-made προθέσεις, οι οποίες εδώ στην Ελλάδα δεν υπάρχουν βέβαια. Με κατόπιν παραγγελία τις φέρνουμε απ' έξω, έχουν γίνει ειδικές μετρήσεις. Ναι, αλλά μπορεί να γίνει αποκατάσταση εδώ στην Ελλάδα. Βεβαίως. Πλέον και πόσο χρονικό διάστημα γίνεται η παραγγελία? Εξαρτάται, γιατί πρέπει να πάρει και έγκριση ο άρρωστος από το ταμείο του. Θέλει περίπου ένα μήνα. Πολύ ωραία. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, κύριε Κοτσιόπουλε, και συνεχίζουμε μαζί σας. Face to face μαζί σας. Σήμερα έχουμε μιλήσει για την αθρίτιδα του γόνατος και μιλάμε για την ολική αρθροπλαστική ισχύου και συγκεκριμένα την επέμβαση revision με τον γιατρό μας, ορθοπαιδικό χειρουργό, τον κύριο Κοτσιόπουλο. Κύριε Κοτσιόπουλε, θέλουμε να σας ρωτήσουμε για την επέμβαση. Πώς ακριβώς γίνεται η επέμβαση της revision? Λίγο να μας εξηγήσετε λίγο επιγραμματικά τα πράγματα. Βεβαίως. Βάζουμε τον άρρωστο βεβαίως μια-δυο μέρες. Έχουμε και ένα πολύ ωραίο βιντεάκι που δείχνουμε. Όταν λέμε ωραίο, εννοούμε ενδιαφέρον και αναλυτικό. Έτσι, εδώ φαίνεται η αφαίρεση των υλικών των παλιών που υπάρχουν μέσα στην άρθρωση, εξαιτίας της χαλάρωσης που υπάρχει στα υλικά ανάμεσα στην επιφάνεια τσιμέντου και υλικού ή οστού και υλικού. Χρειάζεται λοιπόν να βγουν αυτά τα υλικά. Είναι μια δύσκολη κατάσταση αυτή, γιατί συνήθως αυτές τις περιπτώσεις. Εδώ βλέπουμε ένα πραγματικό χειρουργείο σας, κύριε Κοτσιόπουλε, ναι. που σίγουρα είναι λίγο σκληρό να το δούμε, αλλά τουλάχιστον καταλαβαίνουμε τι ακριβώς γίνεται σε μια τέτοια επέμβαση. Βεβαίως. Και είναι σημαντικό να μας πείτε λίγο τη λεπτομέρεια. Έτσι. Εδώ αφαιρούμε σιγά σιγά τα υλικά. Τώρα προσπαθούμε να αφαιρέσουμε το stem του μυριαίου, αυτό που ήταν μέσα. Μάλιστα. Ίσως είναι καλό να δείξουμε και ακτινογραφίες, να καταλάβουμε κάποια περιστατικά που έχετε κάνει και θα ήθελα να ξαναπούμε ότι η συγκεκριμένη επέμβαση ολικής αρθροπλαστικής ισχύου revision γίνεται εφόσον έχουν τριφτεί τα οστά, έχει δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα ήδη στην ουσία με την αρχική ολική αρθροπλαστική ισχύου και χρειάζεται να γίνει αποκατάσταση και να γίνει κάποια αλλαγή. Έτσι, αντικατάσταση μάλλον. Αντικατάσταση, ακριβώς όπως το λέτε. Να δείξουμε λίγο ακτινογραφίες, να πούμε στον κύριο σκηνοθέτη μας
και να σχολιάσετε λίγο πάνω σε αυτό που με κύριε ρωτήσατε Κοτσόπουλο. νωρίτερα, τι γίνεται κατά τη διάρκεια ενός τέτοιου χειρουργείου, που είναι πολύ σημαντικό, πρέπει να ξέρει ο άρρωστος. Αυτό που κάνουμε, βάζουμε τον άρρωστο για τη revision, ειδικά 1-2 μέρες πριν στο νοσοκομείο. Κάνουμε τον πλήρη εργαστηριακό έλεγχο. Είναι πολύ σημαντικό, επειδή είναι μεγάλα χειρουργία, να εξασφαλίσουμε αίμα αρκετό. Μάλιστα. Δηλαδή τουλάχιστον 4-5 φιάλες αίμα να τις έχουμε. Είναι πολύ σημαντικό να γίνει ένας πλήρης έλεγχος των άλλων συστημάτων και κυρίως οπωσδήποτε απάλληψη οποιασδήποτε υποψίας φλεγμονής μέσα στον οργανισμό. Δίνουμε προεγχειρητική. Μπορεί να γίνει αντικατάσταση ή αποκατάσταση που λέμε revision επειδή έχει γίνει φλεγμονή. Βεβαίως. Μπορεί να συμβεί και αυτό το πράγμα. Παρόλο δηλαδή που υπάρχει το ένθεμα 10 χρόνια, παρόλα αυτά και παρόλα μετά από ένα τέτοιο χρονικό διάστημα, αυτό που οφείλεται. Κοιτάξτε να δείτε, οφείλεται στο ότι μέσα στον οργανισμό μας υπάρχουν μικρόβια. Όλοι μας έχουμε μικρόβια, τα οποία διαδράμουν εξαιτίας ενός σάπιου δοντιού, εξαιτίας μιας ουρολίμωξης. Μπορεί και από κάτι τόσο απλό. Όλοι μας. Σε αυτές τις περιπτώσεις, λοιπόν, ένας υγιής οργανισμός έχει τις δυνατότητες να παλέψει αυτά τα μικρόβια και να καταστήλει μια πιθανή φλεγμονή. Όταν υπάρχει ένα υλικό ξένο μέσα, αυτό δρά σαν δέλεαρα, ας το πούμε έτσι, με τα μικρόβια και μαζεύονται εκεί. Σε αυτές τις περιπτώσεις, λοιπόν, μπορεί να δημιουργηθεί όταν υπάρχει υλικό και μια χαλάρωση, η οποία δεν είναι πλέον άσηπτη, είναι σηπτική χαλάρωση. Οφείλεται σε μικρόβια και αυτή η περίπτωση είναι ακόμα πιο δύσκολη, γιατί πέρα από το ότι πρέπει να βγουν τα υλικά, πρέπει κατά κάποιο τρόπο να καθαριστεί το οστό, που είναι πάρα πολύ δύσκολο για εμάς τους ορθοπαιδικούς, από τα πιθανά μικρόβια. Σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να υπάρξουν επανειλημμένοι χειρουργικοί καθαρισμοί. Όταν υπάρχει το μικρόβιο και γίνεται η revision, η συγκεκριμένη αποκατάσταση, τι γίνεται εκεί? Δεν έχετε να παλέψετε με περισσότερα τέρατα που λέμε μέσα σε ένα χειρουργείο και μια επέμβαση? Βεβαίως, πολύ περισσότερα. Γι' αυτό λέω ότι εκεί είμαστε πολύ πιο προσεκτικοί, πολύ πιο φιδωλοί στις αποφάσεις μας, με την έννοια ότι προτιμούμε. Αλλά γίνεται παρόλα αυτά. Γίνεται. Βέβαια, το καθυστερούμε πάρα πολύ. Δεν πηγαίνουμε σε έναν πρώτο χρόνο, όπως βλέπατε εδώ στο βίντεο, να βγάλουμε τα υλικά και να βάλουμε τα άλλα. Δεν βιαζόσαστε. Εκεί τον αφήνουμε τον άρρωστο, μπορεί να τραβήξει αυτό το πράγμα και ένα χρόνο ακόμα υπό αντιβίωση, μέχρι να είμαστε αρκετά πεπισμένοι ότι πλέον τα μικρόβια έχουν κατά κάποιο τρόπο κατασταλεί. Κατασταλεί, σίγουρα. Είναι πολύ σημαντικό γι' αυτό. Γιατί και υπάρχουν και κάποιοι τρόποι που χρησιμοποιείται για να κατασταλούν. Συνήθως αντιβίωση και χειρουργικοί καθαρισμοί στο κόκαλο, επειδή τα αντιβιωτικά δεν πιάνουν πάρα πολύ καλά το κόκαλο. Εκείνο που μας βοηθάει πάρα πολύ είναι ο μηχανικός καθαρισμός. Οπότε μπορεί να ανοίξετε το πόδι και να ξανανοίξετε το πόδι, αν χρειαστεί. Βεβαίως, πολύ σωστά το λέω. Το καλό είναι ότι είναι πολύ μικρές οι τομές. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν είναι τόσο μικρές. Στις revision. Σίγουρα όμως, γιατί μια τέτοια ηλικία. Ο ασθενής περισσότερο τον ενδιαφέρει ο πόνος, περισσότερο τον ενδιαφέρει να λύσει το πρόβλημά του, να μπορεί να περπατήσει. Θέλετε να μας πείτε λίγο ποια είναι η μεταχειρητική πορεία ενός ασθενή μετά τη revision? Η μεταχειρητική πορεία βέβαια εξαρτάται από το, όπως είπαμε, αν έχουμε βάλει τσιμέντο ή δεν έχουμε βάλει τσιμέντο. Εκείνο που είναι πολύ σημαντικό, επειδή πρόκειται για μεγάλα άτομα, αρχίζουμε γρήγορη φυσιοθεραπεία με την έναρξη της αναπνευστικής φυσιοθεραπείας, είναι μεγάλα άτομα. Προσπαθούμε δεύτερη μέρα να τους σηκώσουμε τους αρρώστους να καθίσουν και αν είναι σταθερά τα υλικά να ορθοστατήσουν. Σταδιακά εκγύμναση των μειών. Εκείνο που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι πρέπει να προστατεύσουμε αυτά τα υλικά και κυρίως το κόκαλο, γιατί είναι πολύ οστεοπορωτικό, για κάποιο μεγαλύτερο διάστημα. Το οποίο μπορεί να κρατήσει έως και 3 μήνες με ένα πι, ξέρω εγώ, και τέτοια, να προστατεύεται ο άρρωστος. Τώρα, αυτά σταθεροποιούνται με τσιμέντο, είπατε? Υπάρχουν περιπτώσεις που σταθεροποιούνται με τσιμέντο ή χωρίς τσιμέντο. Το θέμα για μας να είναι σταθερά, αυτό παίζει ρόλο. Και ποια είναι τα μειονεκτήματα ή πλεονεκτήματα της μία τεχνικής ή της άλλης? Δηλαδή, είτε χρησιμοποιείτε τσιμέντο, είτε δεν χρησιμοποιείτε τσιμέντο. Μάλιστα. Αν τα υλικά είναι σταθερά, όπως είπαμε, αν χρησιμοποιούμε τσιμέντο, μπορούμε να τους φορτίσουμε πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή, αυτά χωρίς τσιμέντο έχουν μια πιο μακρύτερη αποκατάσταση, ας το πούμε έτσι, με την έννοια ότι περιμένουμε να ενθυλακώσει το οστό την ολική που έχουμε βάλει. Ένα είναι αυτό το θέμα. Και ένα δεύτερον, ότι ο πρόστιος πόνος, ο οποίος αναφέρεται σε αυτές τις χωρίς τσιμέντο revision, ο οποίος πόνος ταλαιπωρεί για κάποιο διάστημα τους αρρώστους μέχρι να ενσωματωθούν. Μάλιστα. Θέλετε να μας εξηγήσετε λιγάκι και αποκατάσταση? Μετά από πόσο χρονικό διάστημα θα μπορούμε να πούμε ότι κάποιος θα περπατήσει ή τι άλλο χρειάζεται να κάνει? Χρειάζεται και εκεί να κάνει φυσικοθεραπεία? Μετά πόσο χρονικό διάστημα? Η φυσιοθεραπεία είναι χρήσιμη και σε αυτές τις περιπτώσεις. Εξειδικευμένοι φυσιοθεραπευτές, γιατί μιλάμε για μεγάλα άτομα. Συνήθως περίπου για 2 μήνες τους αρρώστους αυτούς είναι υπό την επίβλεψη φυσιοθεραπευτών, ειδικών ασκήσεων, μέχρι να επανέλθει όσο μπορέσουμε η κινητικότητα της άρθρωσης και η βάδιση
βελτιωθεί, γιατί μην ξεχνάμε ότι για να φτάσει σε μια τέτοια ιστορία άνθρωπος μεγάλος, έχει περάσει κάποιο μεγάλο διάστημα με έντονο πόνο, με δυσλειτουργία και των άλλων αρθρώσεων. Έρχονται πάρα πολλοί οι οποίοι έχουν οσφιαλγία, αν έχουν ένα τέτοιο πρόβλημα που χρειάζεται αντικατάσταση στο γοφό, τους πονάει και το σύστιχο γόνατο. Όταν κάποιος έχει και το γόνατο και το γοφό, τι γίνεται? Τα πράγματα δυσκολεύουν πολύ περισσότερο. Δεν γίνονται και τα δύο ταυτόχρονα. Και τα δύο συγχρόνως όχι, είναι μεγάλα χειρουργία. Είναι μεγάλα. Προτιμούμε να τα κάνουμε ένα-ένα και προτιμούμε να αρχίσουμε από την διοκεντρική άρθρωση. Ή μάλλον από αυτό Όταν που πονάει... κάποιος έχει και τα δύο προβλήματα, τι θα επιλέγατε να κάνετε πρώτο? Την πιο κεντρική άρθρωση. Αν πονάει, βέβαια πάντα εξαρτάται από τον πόνο. Τι είναι αυτό που τον πονάει πάρα πολύ. Σεβόμαστε δηλαδή το ενόχλημα του αρρώστου. Κύριε Κοτσιόπουλε, είναι πολύ σημαντικό κάποιος ασθενής που έχει κάποιο πρόβλημα, είτε στην άρθρωση του γόνατος, είτε στην άρθρωση του γοφού, να έρθει να κάνει τη συγκεκριμένη επέμβαση σχετικά νωρίς? Δηλαδή, είναι κάτι plus, είναι κάτι πλην, συν που λέμε, αν γίνει κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε να δείτε, εκείνο που παίζει πολύ μεγάλο Γιατί βλέπουμε ρόλο... ότι πολλοί ασθενείς περιμένουν μέχρι τελευταία στιγμή, είτε περιμένουν να πονάνε, περιμένουν να φτάσουν σε ένα σημείο που τελικά δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς. Έτσι. Πολύ σωστή ερώτηση. Εκείνο που παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, παίζει ρόλο η διαταραχή της ποιότητας, πόσο μπορεί δηλαδή ο άρρωστος να αντέξει τη διαταραχή της ποιότητας ζωής του. Βελτιώνει την ποιότητα ζωής του ασθενή. Πάρα πολύ, δεν το συζητάμε, βέβαια. Και βέβαια ένα δεύτερο είναι ο πόνος. Δεν σημαίνει ότι κάποιον θα τον αφήσουμε. Έρχονται πολλοί και μου λένε ότι πρέπει να φτάσουμε 60 χρόνων και πονάνε οι άνθρωποι καθημερινά. Και είναι 57. Θα τον αφήσει 3 χρόνια αυτόν τον άνθρωπο να πονάει, να υποφέρει? Όχι, βέβαια. Ακριβώς. Οπότε όλα αυτά τα συνεκτιμάς, το συζητάς με τον άρρωστο και συναποφασίζεται. Σωστά. Έχετε δύσκολο περιστατικό revision, θέλετε να μας πείτε? Έχουμε πάρα πολλά περιστατικά. Αυτά που βλέπετε είναι περιστατικά στις ακτινογραφίες, είναι περιστατικά revision. Βλέπετε ότι χρησιμοποιούνται διάφορα υλικά. Χρησιμοποιούνται πλέγματα, χρησιμοποιούνται οστικά μοσχεύματα, χρησιμοποιούνται σύρματα, όπως βλέπετε, για να μπορέσουμε να δέσουμε. Εξαρτάται κάθε περίπτωση, χρησιμοποιούνται βίδες. Κάθε περίπτωση είναι και διαφορετική σε αυτές τις ιστορίες, γιατί δεν ξέρουμε τι θα συναντήσουμε κατά τη διάρκεια του χειρουργείου. Σωστά. Πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για όλα. Να δώσουμε πάντως έμφαση στους ασθενείς που πιθανόν να έχουν αυτό το πρόβλημα, ότι δεν πονάνε πριν. Το μετά δεν πονάνε, παρόλο που υπάρχουν αυτά τα εμφυτεύματα. Ότι υπάρχει λύση. Μέταλλα, υπάρχει λύση. Έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και τι άλλο θα θέλετε να συμβουλέψετε τους ασθενείς? Κοιτάξτε, τους ασθενείς αυτούς οι οποίοι, και σαφώς βέβαια, που κάνουν μια ολική αρθροπλαστική, είτε γόνατος, είτε ισχύου, είτε ακόμα και revision ισχύου, μιας και μιλήσαμε, θα πρέπει να μην ξεχνάνε στην ουσία ότι έχουν ένα μηχάνημα μέσα στο σώμα τους, πρέπει να το συμπεριφέρονται καλά, πρέπει να μην το ταλαιπωρούν. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι επειδή σταματάει ο πόνος τους, ναι, επειδή σταματάει ο πόνος τους, ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα. Πρέπει να μην σηκώνουν βάρη, να μην αυξήσουν το σωματικό τους βάρος, να μην συμμετέχουν σε πολύ βαριές κοπιαστικές εργασίες. Πρέπει να το προσέξουν για να μπορέσει και αυτό στην πορεία του χρόνου να αντέξει όσο το δυνατόν πολύ περισσότερο. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κοτσιόπουλε. Μας τα είπατε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε που ήρθατε στην εκπομπή Face to Face. Να ευχαριστήσουμε και εσάς τους τηλεθεατές. Βασικά, μην περιμένετε να πονάτε. Κάντε κάτι για να βελτιώσετε τον τρόπο ζωής σας. Γεια σας από εμάς από Face to Face.